Αλέκος Λοστρελός. Αλέκος Λοστρελός. Τι είναι αυτό? Ο Metallica 69, ελπίζω να φιντάρει για να το χάσουμε. Κολλιέ, δες, περίμενε. Το χέρι του κι αν. Το χέρι του. Εγώ και Να τα plays. Να τα plays. Δεν πειράζει, πήρα έναν. Πήγαινε πίσω, ωραίος, πήγαινε πίσω, Τάνα. Γιατί? Ω, μαλάκα! Εντάξει, δεν είχα αφήσει. Δεν φίλε. Το βλάκα. Την πάρει. Θα πεθάνει. Πιάστε. Έλα ρε μαλάκα. Δες τι έχασε ρε μαλάκα ο Μπίρμπας. Θα πεθάνει. Ακούτε. Εντάξει. Το έχουμε δούψει. Τι έχετε κάνει? Το έχουμε δούψει στην προπόνηση. Γιατί δεν με βοήθησε ο Πάνθεν? Ω, είναι όλοι εδώ. Γιατί είναι κατσάνι. Όχι ρε φίλε, τι πήγα να κάνω τα plays. Ο μαλάκας έχει Pinkwood εδώ, κάτι ήξερε. Μη χωθείς. Γιατί? Είναι one vs one ρε man. Α. Τι μόνο με πάνω μαλάκα. Έλα ρε μαλάκα, βάλε αυτό ρε μαλάκα, βάλε Ignite. Μου το πήρε. Έλα ρε μαλάκα. Τι φάση. Τα έχει πάρει όλα βρωμιάρης ρε μαλάκα. Τώρα τη γαμίσανε τα μυθικά μας. Τώρα έτσι. Πάρ' τους, ωραίος Darius, πάρ' τους. Έλα. Κουάντρα. Πέντα. Και πήρα Μόνο φίλε πέντε. Στάν. Ούλτι. Τώρα έχω. Μαλάκα τι να παίξω, μόνοι σου. Με φάγε ρε μαλάκα. Ω μαλάκα. Τι play έκανα ο Θεός. Δεν μπορείς να πεις. Μαλάκα με έσβησε ρε φίλε. Τι σκάτα κόβει ρε φίλε. Ποιος δε. Τι σκαλά play έκανες άμα σε έσβησε. Πήγαινε πίσω. Τι δεν καταλαβαίνεις από το πήγαινε πίσω ρε μαλάκα. Ήθελα να κάνω ένα kit και να φύγω. Ω. Έλα, τρίπλ. Το ζήνει ρε μαλάκα. Quadra kill με καίνεν. Πώς σου φάνηκε? Πώς Πώς σου φάνηκε. φάνηκε? Πώς σου φάνηκε? Πες Πώς το, σου πες το. φάνηκε? Στον Αλέκο, πες το. Στο στέκομαι. Αναχύτησα. Όλος τι αυτοκτόνησε. Εγώ. Στο τόπι μου. Δεν πας για ύπνο κάτι. Ναι ρε μαλάκα. Από το e-shop και μου πει ότι η ψύχρα δεν χωράει στο ποτήρι σου. Και θα πρέπει να πάω να βάλω άλλη. Και να περιμένω.
Ω, μαλάκα, τι της έκοψε. Ω, δεν προλάβω. Δεν το έκοψες. Κακός, ρε. Αυτό